Μπροστά σε ένα αλλαλάζον κοινό που φορά μάσκες αλλά δεν κρατά αποστάσεις, ο Ντόναλντ Τραμπ δίνει το δικό του σόου από τον μπαλκόνι του Λευκού Οίκου. Ο Αμερικανός Πρόεδρος, πριν περάσει στο νόμο και την τάξη που ήταν το κύριο θέμα της ομιλίας του, φρόντισε να δώσει και τις προεκλογικές του υποσχέσεις. I want you to know our nation's going to defeat this terrible China virus, as we call it. And we're producing powerful therapies and drugs, and we're healing the sick. And a lot of flare-ups, but it's going to disappear. It is disappearing. Ο γιατρός του Τραμπ, Σον Κόνλε, με επίσημο ιατρικό ανακοινωθέν, δήλωσε πως ο πρόεδρος δεν είναι πια μεταδοτικός, πως μπορεί να επιστρέψει κανονικά στα καθήκοντά του, σύμφωνα και με τα κριτήρια του Κέντρου Ελέγχου Ασθενειών. The president did a coronavirus test this morning, and that it says that the PCR sample demonstrates by currently recognized standards he is no longer considered a transmission risk to others. Την ώρα βέβαια που ο Τραμπ πανηγύριζε, η χώρα του μετρούσε πάνω από 50.000 κρούσματα μέσα σε 24 ώρες και ο πρώην διευθυντής του CDC έλεγε πως ο πραγματικός αριθμός των νεκρών στις Ηνωμένες Πολιτείες μπορεί να είναι πάνω από 250.000. The president was told a little while ago, when he was told 100,000 people a day were dying, you know what he said? He says it is what it is. Well, it is what it is because he is who he is. Και όλα αυτά την ώρα που, σύμφωνα με το CBS, ο εκπρόσωπος των Ταλιμπάν δήλωσε την στήριξή του στον Ντόναλντ Τραμπ, λέγοντας πως αυτός θα μπορέσει να βάλει ένα τέλος στον πόλεμο στο Αφγανιστάν. Ο Τραμπ πάντως δεν αποδέχτηκε τη στήριξη των Ταλιμπάν, λέγοντας πως θα προστατέψει τα αμερικανικά συμφέροντα με κάθε τρόπο.